Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Είμαστε πάλι κοντά σας, γεμάτη ενέργεια και πολύ καλή διάθεση με ένα ακόμα mission. Ένα mission που σκοπός του είναι να σας βοηθήσει να σημειώσετε στη δική σας ατζέντα θέματα που αφορούν το σπίτι, την επιχείρηση, καθώς και θέματα που έχουν να κάνουν με ομορφιά, υγεία, γυμναστική και πολλά ακόμα. Μην ξεχνάτε πως μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας μέσω των email της εκπομπής mission@channel9.gr και mission.channel9@yahoo.gr. Μέσω των email μπορείτε να μας προτείνετε θέματα ή να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς που κάνουμε σε κάθε μας εκπομπή. Μαζί μου έχω τη Χρύσα Τσιρονάρη. Χρύσα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιάννη. Πώς πέρασες την εβδομάδα σου? Αχ, ήταν μια υπέροχη εβδομάδα. Ο καιρός ήταν πάρα πολύ ωραίος. Πάρα Η πολύ διάθεση όμορφος. υπέροχη. Το ίδιο φαντάζομαι και οι φίλοι μας τηλεθεατές να περνάνε όμορφα και σήμερα που μας έχουν εδώ κοντά τους. Ναι, έχουμε πάρα Εσύ πολλά πώς θέματα. πέρασες? Και εγώ πέρασα πάρα πολύ ωραία. Αυτό που είπες, πολύ ωραίος καιρός, αλλά ξέρεις πώς είναι, έχουμε πολλή δουλειά, πολλά θέματα. Θα περάσουμε στο πρώτο θεματάκι μας που έχει να κάνει με τη θέρμανση. Παρόλο που ο καιρός είναι καλός, η θέρμανση είναι ένα θέμα το οποίο μας αφορά συνεχώς αυτή την περίοδο. Η Eco Heating Ελλάς, φθηνή θέρμανση, περισσότερο μάλλον από 50% μπορούν να το βρουν ευθυνότερα σε σχέση με το πετρέλαιο ο κόσμος που μας βλέπει. Μπορείτε να δείτε μπορείτε να δείτε τα πέλετ και διάφορα θέματα που έχουν να κάνουν με τη θέρμανση μέσω του www.ecoheatingelas.gr ή μπορείτε να περάσετε από την επιχείρηση αυτήν. Θα μας πεις λίγο, Χρύσα, τη διεύθυνση? Βεβαίως, είναι ο Ζωοδόχου Πηγής 2Β στην Άνοιξη και μπορούν να έρθουν σε επικοινωνία στο 210 81 42 142. Για να μάθουν πράγματα, να Περισσότερες ρωτήσουν πληροφορίες, ναι, για τα πέλετ που έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές. Δεύτερο θέμα, το menu. Αγαπημένο θέμα, το έχω ξαναπεί πολλές φορές. Πολύ ωραίο το έχουμε θέμα. συζητήσει κιόλας και στην εκπομπή που κάναμε την περασμένη του Αγίου Βαλεντίνου. Κοσμήματα, ζώνες, περιδέρεα, βραχιόλια. Εσύ δεν το έχεις επισκεφτεί ακόμα, Χρύσα, αλλά... Όχι ακόμα, ναι. Αλλά όμως θα δεις είναι... έχω ακούσει τόσα εδώ στην εκπομπή που Ναι. σίγουρα θέλω να το επισκεφτώ. Σίγουρα καλό είναι. Η Πέγγι ήδη το έκανε, νομίζω. Χρύσα μου, τη διεύθυνση λίγο και το τηλέφωνο. Βεβαίως, είναι Καψάρι 6 Αθήνα, στο Κολονάκι και τηλέφωνο επικοινωνίας 213 023 17 62. Ένα πολύ ωραίο κοσμηματοπωλείο, όχι μόνο ανδρικό, όπως είπαμε, αλλά και για τη γυναίκα. Είχαμε φιλοξενήσει και κάποια στιγμή σε βίντεο τον ιδιοκτήτη. Παραμένουμε στο χρυσό, αγορά χρυσού, Gold Point, οι οποίοι είναι κάτοχοι κρατικής άδειας. Κάνουν δωρεάν αξιολόγηση των κοσμημάτων στο κατάστημά τους. Είτε με ραντεβού είτε απευθείας μπορείτε να πάτε στο κατάστημα. Η πληρωμή γίνεται επιτόπου και άμεσα με μετρητά. Είναι λίγο περίεργη η περίοδος, Χρύσα, τώρα. Είναι κάτι το οποίο ευχόμαστε να μην φτάσουν ο κόσμος να το κάνει, αλλά όσοι έχουν την ανάγκη και το κάνουν, είναι μια πάρα πολύ καλή λύση. Επειδή υπάρχει πραγματικά ανάγκη, γι' αυτό το αναφέρουμε σε κάθε μας εκπομπή αυτό, γιατί πραγματικά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν ανάγκη κάποια άμεσα χρήματα και η Gold Point έχει αυτή τη δυνατότητα να δώσει άμεσα μετρητά σε αυτούς που τα χρειάζονται. Γιατί η αξιολόγηση γίνεται και από ειδικούς γεωμολόγους. Και είπαμε με επιτόπου και άμεσα με μετρητά. Άμεσα μετρητά, ναι. Την Έλλη Τσουκνάκη, την ξέρεις, Χρύσα μου? Ναι, τη γνωρίζω. Την ξέρεις, όχι προσωπικά, αλλά θα την φιλοξενήσουμε κάποια στιγμή στην εκπομπή. Η Έλλη Τσουκνάκη κάνει εναλλακτικές θεραπείες. Είναι αυτή που δημιούργησε την αρχαία ελληνική μάλαξη στην Ελλάδα, την οποία τη διδάσκει σε πολλά σπα, κυρίως
ξέρεις, ξενοδοχείων ή ακριβά σπα στο εξωτερικό. Αυτή τη στιγμή ξέρω ότι είναι στη Ρωσία η Έλλη. Ναι, ταξιδεύει. Και, μπράβο, έχει ταξιδεύει. πολλές ικανότητες και πραγματικά διδάσκει σε πάρα πολλούς. Όπως μου είπε σε σπα. Έχουμε δει και κάποια βίντεο νομίζω παλιότερα σε προηγούμενες εκπομπές. Θα τη φιλοξενήσουμε κιόλας, έχει να μας πει πάρα πολλά πράγματα. Από κοντά με πιο είδαμε πολύ για το θηβετιανό. Ναι, ακριβώς, με πολύ ενδιαφέρον. Είδαμε για το θηβετιανό μασάζ, είδαμε για το μασάζ με τα κεριά, που είναι από μασάζ σόγιας και εθέρια έλαια. Εκπληκτικά όλα, πραγματικά. Ναι, εγώ πηγαίνω στην Έλλη προσωπικά εδώ και πάρα πολλά χρόνια και βλέπω αποτέλεσμα και στη διάθεσή μου. Α, γι' αυτό έχεις πάντοτε τόση διάθεση. Γι' αυτό έχω διάθεση και χαμόγελο. Χτύπησε μου όταν έρθει να την ευχαριστήσω. Για τη διάθεση που έχω, ναι, μου την φτιάχνει πάρα πολύ. Που έρχεσαι εδώ και μας φέρνεις και εμάς τη διάθεση και σίγουρα τη διάθεση και των τηλεθεατών του Mission. Ακριβώς. Και της παρέας όλης. Και της παρέας όλης. Όσων είναι και εδώ πέρα που είμαστε μπροστά από τις κάμερες και όσοι είναι πίσω από τις κάμερες. Ωραία, τότε όταν θα την επισκεφτώ και εγώ, φαντάζομαι τη διάθεσή μου θα είναι ακόμα καλύτερη. Θα μου πεις λίγο πού μπορούμε να τη βρούμε, πού μπορείς να τη βρεις και εσύ και οι φίλοι που μας βλέπουν. Βεβαίως. Μπορούμε να τη βρούμε στα www.greekmassage.gr, στην Ηρακλή του 55 στο Εγάλεο και το τηλέφωνο της είναι 69 36 16 92 34, τώρα που είναι στο εξωτερικό, και επίσης το σταθερό 210 53 10 336. Ακριβώς, ευχαριστώ πολύ. Και περνάμε σε θέματα χορού. Σήμερα τα πάμε λίγο γρήγορα, όπως βλέπεις, Χρήση, γιατί έχουμε πάρα πολλά θέματα. Ναι, να τα πούμε, να προλάβουμε να τα πούμε όλα, να ενημερωθούν οι τηλεθεατές, γιατί πραγματικά έχουμε πολύ ωραία ατζέντα να τους δώσουμε. Και έχεις ετοιμάσει και εσύ πολύ ωραία πράγματα που θα δούμε στη συνέχεια. Ναι. Shoes Bazaar είναι ένα ηλεκτρονικό κατάστημα με είδη χορού. Τα παπούτσια χορού είχαμε ξαναπεί ότι είναι απαραίτητα για την καλύτερη απόδοση αλλά και για την ασφάλεια των χορευτών. Να βλέπουμε φωτογραφίες από υπέροχα. Η κυρία Βασιλαντονάκη, επειδή μας έστειλε τις φωτογραφίες όπως είπες και εσύ, μας προσφέρει γενικά την καλύτερη ποιότητα σε πάρα πολύ χαμηλές τιμές, καθώς βγάζει και προσφορές συνεχώς. Είπαμε ότι όσοι επικοινωνήσουν μαζί της μέσω του site ή μέσω του email θα έχουν κάποιες προσφορές που δίνει σε κάθε παπούτσι, αναλόγως τι παπούτσι είναι αυτό. Κάνει κάποιες εκπτώσεις ειδικές για τους τηλεθεατές μας, οπότε όσοι θέλετε να ασχοληθείτε με το χορό ή ασχολείστε και θέλετε πραγματικά να πάρετε παπούτσια πιο εξειδικευμένα, μην ξεχάσετε να επισκεφτείτε το www.latinshoes.gr ή το sales@latinshoes.gr για να δείτε πραγματικά ιδιαίτερο, να στείλουν εκεί για να δουν οτιδήποτε τους ενδιαφέρει. Από Αγγλία, Πορτογαλία, Ιταλία, Ελλάδα, έχει από διάφορες χώρες φέρνει. Μεγάλη ποικιλία, πραγματικά χρώματα απίστευτα. Βέβαια, εσύ είσαι ειδικός στο χορό, οπότε ξέρεις, εγώ βλέπω μόνο το design. Εσύ θα μας πεις. Θα τα πάρεις και εσύ τώρα που θα ξεκινήσεις χορό. Τώρα που ξεκινάμε χορό, έτσι με περιμένεις, έρχομαι. Σε περιμένω. Έπιπλα Σταύρος Νικολακόπουλος. Είναι το επόμενο θέμα. Η επιχείρηση είναι από το 1965. Προσφέρει μεγάλη εμπειρία, πραγματικά. Προσφέρει έπιπλα σε πολύ καλή τιμή. Είναι έπιπλα για πολύ κόσμο, για όλα τα γούστα, φτιαγμένα από τα καλύτερα υλικά. Μπορείτε να κατασκευάσετε έπιπλα δικά σας, σχέδια δικά σας. Είναι φτιαγμένα από τα καλύτερα υλικά για να αντέχουν στον χρόνο. Η ποιότητά τους είναι καλή, έχουν αντοχή στον χρόνο. Χρύσα μου, πες μου λίγο που μπορούμε να βρούμε τον κύριο Νικολακόπουλο. Μπορούμε να βρούμε στη Μοσχονησίων 33 στο Μοσχάτο, να επισκεφτούμε την έκθεση με πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία, όπως έχουμε δει και σε προηγούμενη εκπομπή. Και το τηλέφωνο 210 59 81 056. Ή μέσω του site www.snikolakopoulos.gr. Ένα εκπληκτικό showroom, φοβερή επιχείρηση, πολύ οικογενειακή επιχείρηση γιατί είναι από το 65 όπως είπαμε και την πολύ έχει καλές αναλάβει. Τιμές, έτσι. Πολύ δηλαδή πολύ καλή ποιότητα, με πολύ μεγάλο σχέδιο, δικά μας σχέδια αν θέλουμε κάτι ιδιαίτερο και σε πολύ χαμηλές τιμές. Θα παραμείνουμε πάλι σε θέματα χορού, πάλι χορευτική εκπομπή, θα την κάνουμε. Η κυρία Σατολιά Dance Productions, διοργανώνει χορευτικές εκδηλώσεις, show dances, συνήθως φέρνει πρωταθλητές κόσμου για να κάνει κάποια show χορού. Είχε τον περασμένο μήνα. Αυτή τη στιγμή διοργανώνει ένα σεμινάριο χορού που θα γίνει στο Πόρτο Χέλι, στο AKS Χινίτσα Bay, 11 με 14 Ιουλίου. Εσύ κάποιο τέτοιο σεμινάριο? Εγώ διδάσκω σε αυτά τα σεμινάρια συνήθως, οπότε πηγαίνω. Αχ, τέλεια. Στο επόμενο θα με καλέσεις. Θα σε καλέσω, θα έρθεις 11 με 14 Ιουλίου. Αυτό λέμε τώρα στο Πόρτο Χέλι. Οι τιμές έχουν βγει ήδη στο site της κυρίας Σατολιά, satolia.com. Μπορούν να παρακολουθήσουν
και αυτοί που δεν ασχολούνται με το χορό, καθώς μπορεί να είναι θεατές ή απλά να περάσουν ένα πολύ όμορφο τριήμερο σε ένα πάρα πολύ ωραίο ξενοδοχείο που είναι all inclusive, είτε για αυτούς που κάνουν χορό να κάνουν σεμινάρια με τους μεγαλύτερους instructors αυτή τη στιγμή, είτε της Ελλάδας είτε του εξωτερικού, καθώς φιλοξενεί και άτομα από Γερμανία και Αμερική. Πρέπει να είναι πολύ ωραία η ατμόσφαιρα, πραγματικά. Πάρα πολύ ωραίο. Και αφού χορέψαμε, Χρύσα μου, θα περάσουμε να φάμε. Ποιο είναι το αγαπημένο μας θέμα που το συζητάμε κάθε φορά, ναι. Κάθε φορά. Είμαστε πάντοτε σε μια τέλεια διάθεση. Το παραδοσιακό είναι η ώρα χωριάτικο. τώρα, το μεσημέρι, οπότε θέλουμε κάτι να τσιμπήσουμε που δεν προλαβαίνουμε εμείς να μαγειρέψουμε. Ξέρεις, οι πολλοί άνθρωποι που εργαζόμαστε τόσο πολλές ώρες, οπότε πραγματικά... Γι' αυτό φέρνω και εγώ εδώ πέρα που ερχόμαστε συνήθως στα βουτήματα που τρώμε μέσα και τις νοστιμιές. Παραδοσιακό χωριάτικο, η κυρία Ξένια. Στον Κορυδαλό, Χρύσα μου, πού? Ταξιαρχών 114 και τηλέφωνο επικοινωνίας 210 54 40 467. Πολύ ωραίος χώρος, πολύ ωραίο εργαστήριο, ωραία βουτήματα, το έχουμε επισκεφτεί, αγνά το έχουμε υλικά, δει, εγώ το έτσι, επισκέφτηκα. πολύ Αγνά υλικά, αυτό πολύ σημαντικό, ναι, στις μέρες πρέπει να μας, προσέχουμε τι τρώμε. Ωραία. Τι μου είπες πριν ξεκινήσουμε βλέποντας τις φωτογραφίες αυτές που θα δούμε τώρα? Αχ, Kelly Style. Kelly Style. Kelly Style. Υπέροχες μας έχει στείλει η κυρία Καμπουράκη κάποιες πολύ ωραίες φωτογραφίες από Κολάν, αν μπορούμε να τις δούμε. Το Kelly Style είναι ένα ηλεκτρονικό κατάστημα που έχει showroom στη Φρεατίδα. Ναι. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μέσω του site www.kellystyle.gr. Εδώ πέρα είχαμε δει στην πρώτη εκπομπή φορέματα, στην προηγούμενη είδαμε κορσέδες και τώρα βλέπεις... Το είναι πιο όμορφο από τα άλλα. Το αγαπημένο σου μου είχες πει ότι είναι αυτό του χώρου. Αυτό μου είχες πει. Αυτό θα βάλω και θα έρθω να χορέψω, Γιάννη. Άμα το βάλεις αυτό, Χρύσα, νομίζω ότι δεν θα χορεύεις μόνο. Θα χορεύουν οι ψυχές όλων. Θα έχουν περισσότερη διάθεση και θα δεις το αποτέλεσμα θα είναι πιο εντυπωσιακό. Και εσύ, πραγματικά αυτό το φοράς έτσι και χωράς και χορεύεις. Πραγματικά είναι εκπληκτικό. Όλα βέβαια είναι πολύ όμορφα τα σχέδια, όπως και το κόκκινο, όπως λέμε εδώ, συνήθως με ρωτάνε, πολλές χορεύτριες με ρωτάνε για το site αυτό. Κάνει πολλές εκπτώσεις η Kelly. Είναι πολύ καλή φίλη και την ευχαριστώ πάρα πολύ για τις φωτογραφίες που μας έστειλε. Και ειδικά φυσικά για τους τηλεθεατές του Mission, έτσι, και του Channel 9. Αυτό που θέλουμε να πούμε στους τηλεθεατές είναι ότι εμείς βλέπουμε πολύ λίγα σχέδια. Αν μπουν στο site θα δουν πολύ περισσότερα, πολύ μεγάλη ποικιλία. Όσοι τη στείλουν μήνυμα και πούν ότι είναι μέσω του Mission, έχουν μία έκπτωση 25% επιπλέον στην τελική τιμή που προσφέρει η κυρία Kelly. Πολύ σημαντική σε περίοδο εκπτώσεων, έτσι. Ακριβώς. Ένα καινούριο θεματάκι είναι το Momento καφέ, το οποίο εγώ έκανα εκεί πέρα την κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας που θα πούμε και στη συνέχεια μέσω της Almadanza. Φιλοξενεί συνήθως τραγουδιστές, κάνει πάρτι μπανταόκε, το οποίο είναι ένα νέο είδος καραόκε που γίνεται με ζωντανή μουσική. Έκανε την Κυριακή που μας πέρασε. Μπανταόκε, το οποίο το επισκέφτηκα, δεν τραγούδισα, δεν το τόλμησα γιατί είμαι λίγο κακοφωνίξ. Είσαι πολύ καλό στο χορό, αλλά με τη φωνή, με το τραγούδι δεν το έχεις. Δεν το έχω. Θα κάνεις μαθήματα και στο τραγούδι και θα το τελειοποιήσεις και αυτό, Γιάννη. Να το τελειοποιήσω και αυτό, γιατί σου αρέσει να είσαι τελειομανής και τα θέλεις όλα άψογα. Εγώ είμαι σίγουρη ότι τραγουδάς πολύ ωραία, απλά εσύ... Λες. Ναι. Να αλλάξω, να κάνω και αυτό. Γιατί όχι. Γιατί κάνω λίγα. Σωστά. Είσαι ταλαντούχος, το έχουμε ξαναπεί αυτό. Ξέρω ότι θα φιλοξενήσει και την Κωνσταντίνα μες στο Μάρτιο. Θα μας κάνει κάποια προσφορά, δεν θα πω τώρα τι και πώς, αλλά έχει πολλά live. Σε επόμενες εκπομπές, ναι. Ακριβώς, έχουμε να πούμε πολλά πράγματα στο Momento Café Bar. Είναι, Χρύσα μου, πού? Λοιπόν, βρίσκεται Κρέσνας 82 Περιστέρι. Και το τηλέφωνο? 210 57 59 87. Και πραγματικά έτσι όπως μου το έχεις περιγράψει, γιατί εγώ δεν μπόρεσα να έρθω να το δω, πρέπει να είναι ένας πολύ ωραίος χώρος, αρκετά μεγάλος για να μπορεί να φιλοξενεί και χορούς, έτσι. Ναι, ακριβώς. Φιλοξενεί γιατί έχει και το stage, κάνει προσφορές, είδαμε, θα πούμε πραγματάκια κι άλλα. Κυλήσαμε πάρα πολύ γρήγορα. Χρύσα. Ήταν πολύ γρήγορο το κομμάτι της εκπομπής. Να πούμε, η ατζέντα πάντοτε μεγάλη, ακριβώς. Η ενημέρωση αρκετή. Εγώ λέω να περάσουμε σε ένα break να ξεκουραστούμε. Ναι. Και να επιστρέψουμε, να πάμε να φάμε λίγο βουτηματάκια. Ναι. Πάμε λοιπόν σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. I met a girl in East LA.
in floral shorts as sweet as May. She sang in eights and two barrio chords. We fell in love, but not in chord. Mis canciones son de la revolución. Mi corazón me duele por mi generación. If you love me, we can marry on the West Coast on a Wednesday and never verano en agosto. I wanna dance and love and dance again. I wanna dance and love and dance again. America, Americana. America, Americana. If this would be a perfect world, we'd be together then. Only got just one life, this our love. Who cares what they're gonna say? I wanna dance and love and dance again. I wanna dance and love and dance again. America, Americana. I wanna dance. America, Americana. I wanna dance. I wanna dance. America, Americana. I wanna dance. Επιστρέψαμε λοιπόν με πολύ χορευτική διάθεση, όπως είδαμε, από ένα δείγμα δουλειάς της Alma Danza πέρσι το καλοκαίρι. almadanza.gr, ταξιαργών και Καυκάσου 56Α στον Κορυδαλό, με τηλέφωνο 210 56 21 323. Σου άρεσε, Χρήση, αυτό που είδες? Λοιπόν, νομίζω ότι έχω καταντήσει γραφική, αυτό να σου λέω, ότι χορεύεις υπέροχα και ότι μου αρέσει πραγματικά Ευχαριστώ, τόσο πολύ. ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι εκπληκτικά και οι χορογραφίες, αλλά και τα θέματα, όλα όσα έχετε. Γλυκά λόγια, πολύ γλυκά λόγια, και από τα γλυκά λόγια θα περάσουμε σε άλλα γλυκά, στο ζαχαροπλαστείο Πικαντίλι. Ναι. Το οποίο έχει, από ό,τι έμαθα, μια εκπληκτική τούρτα μπισκότο που κάνει. Ειδικεύεται στη τούρτα μπισκότο για τους γάμους. Και γενικότερα σε τούρτες για γάμο, αλλά περισσότερο σε τούρτα μπισκότο. Έχεις βρει κάποια πραγματάκια εσύ, Χρύσα, για το Πικαντίλι, Ναι, πραγματικά μετά το παραδοσιακό χωριάτικο πάμε στις τούρτες. Ναι, Εντάξει, τώρα ναι. η όρεξη όλων έχει φτάσει στα ύψη. Λοιπόν, έχω δει ότι το Πικαντίλι πραγματικά έχει πολύ μεγάλη εμπειρία. Έχει 25 χρόνια πείρα στο χώρο, στην παρασκευή γλυκών. Πραγματικά γλυκαίνει κάθε στιγμή στη ζωή, ειδικά για το γάμο ή τη βάπτιση των παιδιών. Έχει πολύ μεγάλη, εξαιρετική ποιότητα υλικών, που είναι σημαντικό, που το είπαμε και πριν, και για το παραδοσιακό χωριάτικο. Λοιπόν, τα υλικά του, σε συνδυασμό με το μεράκι του, όπως βλέπουμε με τα σχέδια, καταλαβαίνουμε ότι πραγματικά έχουν πάρα πολύ διάθεση για να κάνουν. Εντάξει, είναι εκπληκτικά όλα. Μεγάλη ποικιλία σχεδίων και γεύσεων, γαμήλια τούρτα και για τις βαφτίσεις. Ας δούμε όμως τι μας είπαν και από το κατάστημα. Ωραία γλυκά. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Χρήστο. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Πού βρισκόμαστε? Στο ζαχαροπλαστείο Πικαντίλι. Πού βρίσκεστε ακριβώς Νέα συγκεκριμένα? Φιλαδέλφια, είναι στη Νέα Φιλαδέλφια. Το Πικαντίλι είναι 25 ετή στημένο. Δηλαδή 25 χρόνια βρίσκεστε στην παρουσία και στην πόλη σε γλυκού, άρα και στην Παρασκευή και σε όλα. Για πείτε μας λίγα πράγματα. Όχι μόνο. Είμαστε τουλάχιστον 40 χρόνια στην παρουσία του γλυκού. Το κατάστημα είναι 25 χρονών. Άρα δηλαδή μετράμε 65 χρόνια εμπειρία, έτσι δεν είναι? Όχι, γύρω στα 55 χρόνια εμπειρία. Πολύ ωραία. Είμαστε τη σχολή τουριστικών επαγγελμάτων. Έχουμε μια αγάπη προς τη ζαχαροπλαστική και όχι μόνο. Μεγάλη. Γενικότερα στην εστίαση. Η πείρα μας είναι
πολύ μεγάλη και προσπαθούμε για το καλύτερο και το πιο εμφανή, όμορφο γλυκό και όχι μόνο για τον πελάτη μας. Θέλω να μου πείτε το μαγικό. Πώς γίνεται τόσα χρόνια να είστε ο πρώτος της περιοχής? Νομίζω πως και οι άλλοι είναι οι πρώτοι. Μάλιστα. Υπάρχει αλληλεγγύη. Δεν είμαι μόνο εγώ πρώτος, όχι, δεν είμαι εγώ πρώτος. Όλοι μας είμαστε πρώτοι. Όλοι στη ζαχαροπλαστική έχουν φαντασία, έχουν θέληση και μεράκι. Μάλιστα. Εγώ θα πω ότι είστε από τους καλύτερους της περιοχής, γι' αυτό και βρίσκεστε στο Mission. Έτσι, να πάρουμε μια πρώτη γεύση, ευχόμαστε να σας δούμε και στα επόμενα επεισόδια. Αλλά για να μιλήσουμε λίγο πιο συγκεκριμένα, το Πικαντίλι ξεκίνησε, μου είπατε, 40 χρόνια πριν. Εδώ? Όχι. 25 χρόνια πριν. Το Πικαντίλι έχει 25 χρόνια παρουσία στη Νέα Φιλαδέλφια. Γεννήθηκε τότε που εμείς αποφασίσαμε να κάνουμε επιχείρηση. Μάλιστα. Ζαχαροπλαστείο. Γιατί Πικαντίλι? Πικαντίλι, γιατί μου άρεσε το όνομα. Θα μπορούσε να λέγεται και Νούφαρα, αλλά λόγω του ότι αγάπησαμε λίγο περισσότερο αυτό το όνομα, συχνάζαμε σε ένα τέτοιο μαγαζί με ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Ήταν ζαχαροπλαστείο στην Πανεπιστημίου, στο Ρεξ απέναντι. Σύχναζα εκεί σαν νέος και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το όνομα και το έκανα. Άρα να πούμε ότι ο κύριος Χρήστος έχει και έτσι, είναι λίγο ονειροπόλος, έτσι, Πάρα πολύ μεγάλος ονειροπόλος και έχει φαντασία. Προσπαθεί όσο το δυνατόν κάθε φορά να δημιουργεί με τη φαντασία του και με το θέλω του και το πιστεύω του προς το γλυκό και προς τον πελάτη. Για μιλήστε μας λίγο για τα γλυκά που βλέπουμε. Τι βλέπουμε εδώ στη βιτρίνα? Εδώ βλέπουμε γλυκάκια. Βλέπουμε κάποια γλυκά τα οποία είναι σε ποτηράκια, με κρέμ μπριλέ, με cookies, αγριοκέρασο cheesecake και τα προφιτερολάκια. Είναι νεράκια και διάφορα άλλα γλυκά, σε αμυγδαλωτά, σε κορμό, σε βραχάκια σοκολάτας με καρύδι, με αμύγδαλο. Πολύ ωραία. Να μιλήσουμε λίγο για την ποικιλία. Υπάρχει μεγάλη ποικιλία, έτσι. Δεν θα δούμε μόνο συγκεκριμένα κλασικά γλυκά. Η γάμα μας είναι γύρω στα 40 με 45 είδη γλυκών του κιλού. Που μπορεί να πάρει ο καταναλωτής, να διαλέξει και να παραγγείλει ό,τι αυτός θέλει στο κατάστημα, να το φτιάξουμε. Άμεση εξυπηρέτηση, γρήγορη να φανταστώ, και σε όλη την Αθήνα. Δηλαδή, αν έρθει κάποιος από... Κανένα πρόβλημα, ναι, σε όλη την Αθήνα και όχι μόνο. Πολύ ωραία. Για πείτε μας ακριβώς τη διεύθυνση και το τηλέφωνο επικοινωνίας. Το τηλέφωνο επικοινωνίας είναι το 210 2580 051 και η διεύθυνση του είναι στη Νίκου Τρυπιά 6 στη Νέα Φιλαδέλφια. Πολύ ωραία. Να μιλήσουμε λίγο για τους γάμους. Τι προτείνετε εσείς για κάποιο ζευγάρι που πρόκειται να παντρευτεί? Μεγάλη ποικιλία. Μεγάλη ποικιλία σε σχέδια τα οποία τα έχουμε και στο ίντερνετ. Στο ίντερνετ. Άρα έχετε και κάποια διεύθυνση ηλεκτρονική? Έχουμε, την οποία θα σας τη δώσω να την... Πολύ ωραία. Στο Πικαντίλι, φαντάζομαι .gr ή κάτι ανάλογο. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε πει ήδη το τηλέφωνο επικοινωνίας, ήδη τη διεύθυνση, τη μεγάλη σας εμπειρία. Είναι κάτι άλλο που θέλετε να προσθέσουμε? Βεβαίως, βεβαίως. Θέλω να προσθέσω ότι αυτή την εποχή για τα 25 χρόνια που κάνει το Πικαντίλι, τα γενέθλιά του αν θέλετε, θα κάνει ένα καινούργιο ξεκίνημα σε τιμές και σε ποιότητα. Η ποιότητα θα παραμείνει η ίδια, οι τιμές όμως θα αλλάξουν. Δηλαδή τι να περιμένουμε? Να περιμένετε 7,5 ευρώ την τούρτα γάμου, συν το ΦΠΑ. Φυσικά αυτό που ακολουθεί, όποιο ΦΠΑ ακολουθεί, γιατί αλλάζει συνέχεια κατά εποχές. Τις τούρτες παραγγελία, όποια παραγγελία και αν είναι αυτή. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε και μια παραγγελία για το σπίτι μας, παραδείγματος χάρη. Αυτές θα είναι 10 ευρώ το κιλό. Μάλιστα. Γιατί θα είναι μεμονωμένες, θα είναι μια τούρτα και θα είναι 10 ευρώ μαζί με το ΦΠΑ. Πολύ ωραία. Αναμένουμε να δούμε και τα σχέδια. Θα δούμε ίσως και στην εκπομπή διάφορες φωτογραφίες. Ευχόμαστε τα καλύτερα. Υπάρχει κάτι άλλο έτσι για κλείσιμο? Να ξαναπούμε φυσικά το τηλέφωνο και τη διεύθυνση. Το τηλέφωνο είναι το 210 2580 051 στη Νίκου Τρυπιά 6 στη Νέα Φιλαδέλφια. Και τα γενέθλια των παιδιών, όλα τα γενέθλια των παιδιών θα είναι στα 10 ευρώ. Μάλιστα, μαζί με το ΦΠΑ. Και οι τούρτες οπότε για παιδικά γενέθλια. Εκπληκτικά. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Χριστό. Είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νικολάου Τρυπιά λοιπόν στη Νέα Φιλαδέλφια. Είδαμε για το Πικαντίλι, είπαμε για τούρτα μπισκότο. Και τι μου έχεις ετοιμάσει ωραία, Χρύσα? Λοιπόν, έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα, το οποίο αφορά
παιδικό στολισμό, ρούχα, μάλλον παιδικά ρούχα και στολισμός βιτρινών από τη Χαρά Ιωσήφιδου, την οποία θα την έχουμε και στο επόμενο μέρος καλεσμένη. Θα τη δουν εδώ οι φίλοι μας Η τηλεθεατές. Χαρά κάνει και κοσμήματα γενικότερα, έτσι, εκτός Ναι, από τις βιτρίνες και αξεσουάρ. τα... Ναι, πολύ όμορφα αξεσουάρ πραγματικά για τη γυναίκα. Διακόσμηση γάμων, βαπτίσεων. Μου αρέσει πάρα πολύ γιατί μιλήσαμε πριν για τούρτα μπισκότο. Τώρα πάμε στην διακόσμηση γάμου και βαπτίσεων. Ξέρεις, το ένα θέμα συνδέεται με το άλλο. Οπότε αυτό έχουμε είναι. όλες τις πληροφορίες για τους τηλεθεατές μας να τα δουν όλα και να βρουν τις Γι' αυτό, λύσεις. Χρύσα μου, ξέρεις εσύ. Προετοιμάζεις κάτι για το γάμο? Ήρθε η ώρα σου. Δεν ξέρω. Κάτι μου έλεγες. Πάμε να δούμε λίγο τι μας είπε η Χαρά Ιωσήφιδου. Χαρά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θέλω να μιλήσουμε αυτή τη φορά λίγο για τα μπιζού σου και για τα σανδάλια σου και για τα μποτάκια και για ό,τι άλλο θέλεις να μας πεις σχετικά με τις δραστηριότητές σου. Τώρα μέσα στο Πάσχα ετοιμάζω τη νέα μου κολεξιόν, τη νέα μου σειρά στα χειροποίητα, σανδαλάκια, μπαλαρίνες, αξεσουάρ, βραχιολάκια, κολιεδάκια, όμορφα πράγματα που θα ομορφώνουν τις γυναίκες. Τέλεια. Τι χρώματα όλα αυτά θα μπορέσουμε να τα βρούμε, σε τι χρώματα, ποια είναι η hot τάση? Πάλα αποχρώσεις, ροζ, κιτρινάκι, βεραμάν. Και πολύ στρας. Για να δούμε τα δικά σου. Πολύ ωραία, το βλέπω. Είναι όλα αυτά δικά σου, έτσι. Εσύ τα έχεις φτιάξει. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ πρωτότυπα. Και για κολιεδάκια. Πολύ ωραία. Τα... Ποια είναι, ποια είναι η πηγή της, έτσι, η έμπνευσή σου, τι σε εμπνέει αυτή την περίοδο? Ο εαυτός μου και οι ανάγκες μου. Έχω εγώ ανάγκη, αυτό φτιάχνω. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό, έτσι, νομίζω μιλάς στην καρδιά όλων των τηλεθεατών και τηλεθεατριών που μπορεί να σε καλέσει ώστε να μάθει λίγα πράγματα και γιατί όχι να αγοράσει, έτσι δεν είναι? Φυσικά. Πολύ ωραία. Δώσε μου τηλέφωνο επικοινωνίας για το μαγαζί που ασχολείστε με τον παιδικό ρουχισμό, αλλά και για Facebook, Twitter, οτιδήποτε πληροφορία μπορεί να φανεί χρήσιμα στους φίλους και στις φίλες μας. Το κατάστημα είναι η Ρώμη Πολυτεχνείου 11 στον Πειραιά. Το τηλέφωνο είναι 41 23 975. Με βρίσκουν στο Facebook, Χαρά Είδου. Εκεί μπορούν να στείλουν μηνυματάκια και ό,τι θέλουν. Και το email είναι joyceidou@hotmail.gr. Σε ευχαριστούμε πολύ, Χαρά. Καλή συνέχεια. Και εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Σε ευχαριστούμε πολύ, Χαρά. Χαρά Ιωσήφιδου, η Ρώμη Πολυτεχνείου 11 στον Πειραιά. Θα την έχουμε και σε λίγο μαζί μας. Ναι, πραγματικά και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπε, ότι την εμπνέει ο εαυτός της και οι ανάγκες θα της. μας τα πει κιόλας, θα δεις, Χρύσα, εσύ μίλησες κιόλας μαζί της. Ναι. Το εκπληκτική. Χρυσό Βαρέλι ξέρεις που είναι? Λοιπόν, Χρυσό Βαρέλι, Λεωφόρο Φιλής 4951 στη Χασιά, με τηλέφωνο επικοινωνίας 210 24 11 139. Και είναι πραγματικά ένας πάρα πολύ όμορφος χώρος, αίθουσα δεξιώσεων. Είπαμε για γάμους, οπότε ξέρεις, πάμε Ακριβώς, κατευθείαν στο επόμενο ακριβώς θέμα, αυτό ήθελα που θα να σου γίνει πω. και η δεξίωση του γάμου. Ότι είναι ένας ωραίος χώρος για γάμο, ο οποίος μας έχει κάνει δώρο, μας έχουν κάνει δώρο από το Χρυσό Βαρέλι, ακριβώς, ένα τραπέζι 4 ατόμων για την Τζικνοπέμπτη. Στείλτε μας email στο mission@channel9.gr ή στο mission.channel9@yahoo.gr για να είστε εσείς ο τυχερός που θα κερδίσετε ένα τραπέζι 4 ατόμων για το Χρυσό Βαρέλι. Άρα όχι μόνο χώρος δεξιώσεων και ένας πολύ όμορφος χώρος να πάμε να φάμε. Να φάμε σε... κάποια Παρασκευή, κάποιο Σάββατο, κάποια Κυριακή μεσημέρι. Και την Τσικνοπέμπτη. Εδώ πέρα και για γάμους φυσικά, έτσι όπως, Ναι, όπως είπες βέβαια. και εσύ προηγουμένως. Πάμε να δούμε λίγο τι μας είπανε από το Χρυσό Βαρέλι. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα. Πού βρισκόμαστε? Λοιπόν, βρισκόμαστε σε ένα χωριό δίπλα στην Αθήνα, τη Χασιά. Νομίζω ποιος δεν έχει φάει παϊδάκια στη Χασιά όλα αυτά τα χρόνια. Έχει μεγαλώσει γενιές και γενιές η περιοχή μας. Ωραία, μίλησε μου λίγο καταρχήν για το χωριό. Για αυτό το χωριό εδώ, πού είστε ακριβώς? Είναι ένα χωριό δίπλα στην Αθήνα. Το κοντινότερο ίσως χωριό, το οποίο ξεφεύγοντας κάποιος από την Αθήνα μόλις 17 χιλιόμετρα από την Ομόνια, ξεφεύγοντας και έρχοντας προς εμάς, καταλαβαίνω ότι βρίσκεται σε ένα ίσως και 500, ίσως και σε ένα μακρινό χωριό της επαρχίας. Μάλιστα. Παρ' όλα αυτά είστε 17 χιλιόμετρα από την Ομόνια, όπως μου είπες. Μάλιστα, μάλιστα. Και πού βρισκόμαστε? Μίλησέ μας για το μαγαζί σας. Το μαγαζί μας είναι στις αρχές του χωριού, στην είσοδο ουσιαστικά του χωριού. Είναι το παλαιότερο στη Χασιά. Είμαστε η τρίτη γενιά που ασχολούμαστε με το μαγαζί. Ήταν ο παππούς, ο πεθερός μου και τώρα είμαι εγώ με τη γυναίκα μου που ασχολούμαστε με το μαγαζί. Μάλιστα.
Και είχαμε ένα όραμα, δηλαδή και ο πεθερός μου και εμείς το συνεχίσαμε, ένα όραμα να φτιάξουμε κάτι πολύ διαφορετικό, το οποίο δεν υπήρχε εδώ στην περιοχή. Και όντως δεν υπάρχει στην περιοχή. Ναι, δεν υπήρχε, δεν υπάρχει και δεν υπάρχει ήδη, δεν υπήρχε. Και κάναμε αυτή την αίθουσα. Μάλιστα, την έχετε εξελίξει, δεν έχετε μείνει στα παλαιά, αν και είναι Δεν έχει καμία παραδοσιακό σχέση, το μαγαζί. δεν έχει καμία σχέση. Η γυναίκα μου είναι σεφ. Πολύ ωραία. Ούτως ώστε θέλαμε όχι να αλλάξουμε, δηλαδή να πάμε σε ένα κομμάτι να φτιάξουμε ένα γκουρμέ φαγητό. Θέλαμε το ήδη παραδοσιακό φαγητό που δίνουμε, που θέλει ο κόσμος, απλά να το κάνουμε λίγο πιο εκλεπτισμένο, θα έλεγα. Μάλιστα. Πες μου διεύθυνση ακριβώς, να είμαστε πιο συγκεκριμένοι. Ναι, βρισκόμαστε λεωφόρο Φιλής 51. Τηλέφωνο επικοινωνίας. Ναι, τηλέφωνο επικοινωνίας είναι 210-24-11-139. Πολύ ωραία. Και μίλησε μας για το τι διαφορετικό. Η Χασιά φημίζεται για τα παϊδάκια. Ναι. Τι διαφορετικό, βρε παιδί μου, έχει το χρυσοβαρέλι? Το χρυσοβαρέλι έχει μόνο ντόπια κρέατα. Έχουμε μείνει πιστοί στην παράδοση και αυτό είναι το όραμά μας και γι' αυτό και μείναμε. Και θέλουμε να κρατήσουμε την παράδοση. Αυτός είναι ο στόχος μας. Θέλουμε να κρατήσουμε τα ελληνικά κρέατα, να κρατήσουμε τον τρόπο ψησίματος, το κοκορέτσι, το κοντοσούβλι και να έχουμε δηλαδή να έρχει κάποιος να το κάνει συνώνυμο το μαγαζί μας με την παράδοση. Πολύ σημαντικό αυτό και με την εξέλιξη όμως. Παράδοση και εξέλιξη Παράδοση μαζί. και εξέλιξη. Δηλαδή θέλω κάποιος να το συνδέσει. Εδώ το μαγαζί έχει μεγαλώσει γενιές. Σκεφτείτε ότι κάποιος που βαφτίστηκε εδώ πέρα τώρα πια παντρεύτηκε. Τώρα με παντρεύσει. Πολύ δηλαδή, ωραίο. Τον βάφτισε ο παππούς και τον παντρέψαμε εμείς. Νοσταλγικό και ρομαντικό. Πολύ Έτσι, ωραίο. έτσι. Να ρωτήσω λίγο κάτι άλλο. Μου είπες παντρέψατε. Δηλαδή μιλάμε τώρα και για γάμους. Κάνουμε διοργανώσεις γάμων εδώ. Βεβαίως, ναι. Κάνετε. Ναι, βεβαίως. Είναι ένα κομμάτι το οποίο ασχολούμαστε κατά κόρο, δηλαδή κατά κύριο λόγο. Είμαστε συνδεδεμένοι εδώ στην περιοχή. Σας είπα, έχουμε την καλύτερη αίθουσα, δεν το λέω υποκειμενικά. Μπορεί κάποιος να το καταλάβει με την πρώτη ματιά όταν τη δει. Δεν υπάρχει εδώ στην περιοχή. Υπάρχουν πάρα πολλές ταβέρνες. Απλά εμείς κάναμε και μια αίθουσα δεξιώσεων η οποία θα κάνει τη διαφορά. Άρα είναι η μοναδική αίθουσα δεξιώσεων στη Χασιά. Ναι, είναι η μοναδική αίθουσα δεξιώσεων. Πολύ ωραία, εξελιγμένη με πάρα πολύ ωραία φώτα, πάρα πολύ ωραίες καρέκλες. Όλα είναι έτσι όπως τα ζητάει νομίζω το ζευγάρι που ίσως θα θέλει να παντρεύει και ίσως και κάποιος κύριος που θέλει να βαφτίσει το παιδί του, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Τα φωτιστικά είναι Σβαρόφσκι. Τα κάναμε ίσως και προ-κρίσης. Τώρα δεν ξέρω πλέον αν θα τα βάζαμε, γιατί είναι κάτι πολύ ξεχωριστό. Έχει γίνει ένας συνδυασμός από έναν αρχιτέκτονα που ήταν φίλος παιδικός του πεθερού μου. Γιατί είναι όλα οικογενειακή παράδοση. Είναι όλα οικογενειακή παράδοση, έτσι. Μάλιστα. Και τώρα που είπες κρίση, για τις τιμές τι έχεις να μας πεις? Για τις τιμές αντιλαμβανόμαστε την κρίση, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Κανένας για να κάνει ένα τραπέζι χρειάζεται ένα ποσό πλέον υπέρογκο, ούτως ώστε και εμείς προσπαθούμε να μαζέψουμε, δηλαδή μειώσαμε σίγουρα το κέρδος μας, έχουμε ανεβάσει την ποιότητα. Γιατί πλέον υπάρχουν και καλύτερες επιλογές. Δηλαδή, και έχετε κατεβάσει τις τιμές. Και έχουμε κατεβάσει τις τιμές, σίγουρα. Πολύ σημαντικό. Σε ευχαριστούμε πολύ, Νίκο. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Εκπληκτικός χώρος, Χρύσα, δεν ξέρω αν συμφωνείς. Πάρα πολύ όμορφος χώρος. Λεωφόρος Φιλής 4951 στη Χασιά. Λίγο έξω από το κέντρο της Αθήνας. Ακριβώς, ο μοναδικός χώρος εκδηλώσεων στη Χασιά, όπως μας είπανε. Τι μου έχεις ετοιμάσει που αφορά τους γάμους, Χρύσα Τυρονάρη? Μια που σήμερα το θέμα αφορά γάμο, Ναι. πραγματικά θα πούμε κάτι το πιο ωραίο σημείο του γάμου, το νηφικό. Το πιο ωραίο για την ύφη. Φυσικά, το Έτσι. πιο ωραίο σημείο, γιατί αυτό αφορά όλες τις γυναίκες. Είναι το πρώτο και πιο ενδιαφέρον. Έχουμε πολύ ωραίες προτάσεις από επώνυμους σχεδιαστές. Εδώ βλέπουμε μια εκπληκτική πραγματικά φωτογραφία Είναι τρομερή. από τον Βλαδίμηρο, ο οποίος έχει ένα εκπληκτικό showroom λύσεις και προτάσεις για όλες τις γυναίκες που θα γίνουν νύφες και μάλιστα σε πάρα πολύ ωραίες οικονομικές τιμές. Δεν έχει απλά έναν επιπλέον οίκο νηφικών, αλλά κάτι που ειδικεύεται στην κάθε μία νύφη. Πραγματικά είναι εκπληκτικά όλα. Δεν ξέρω αν θα δούμε και τα υπόλοιπα Θα έχουμε και άλλες νηφικά. φωτογραφίες. Έχουμε πραγματικά πολύ Εσύ, ωραίες Χρύσα, φωτογραφίες. παντρεμένη δεν είσαι? Όχι. Είσαι ανοιχτή σε προτάσεις γάμου? Κοίταξε, τώρα βλέπω αυτά τα νηφικά. Η αλήθεια είναι ότι ζήλευσα λιγάκι ψάχνοντάς τα και λέω πότε θα έρθει η δική μου η ώρα, ξέρεις. Μου το λες λίγο ναζιάρικα, αυτό είναι. Ναι, γιατί ξέρεις, όλα τα κορίτσια, όλες οι κοπέλες αυτή τη στιγμή ονειρεύονται πότε θα έρθει η ώρα να φορέσουν ένα υπέροχο νηφικό. Μάλιστα. Εσύ, δηλαδή αυτό το τύπου νηφικό σου αρέσει, θα το φόραγες? Αυτό είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Αλήθεια, μου Μου είπες αρέσει. προηγουμένως ότι θα φόραγες πριν ξεκινήσουμε και σε χρώμα.
κάτι. Ναι, έχω δει πραγματικά ότι έχει πολύ ωραία χρώματα. Γαλάζιο, είδα ένα κόκκινο εκπληκτικό. Βέβαια, εντάξει, είναι λίγο. Το κόκκινο μου άρεσε και εμένα να σου πω την αλήθεια. Αυτό που είδαμε μου μαζί. το έδειξες. Προχωρημένο. Ναι, είναι πολύ. Αλλά είναι, εντάξει, είναι εκπληκτικό. Είναι κάτι διαφορετικό. Εντάξει, αν και περισσότερες νύφες θέλουν να φοράνε το λευκό. Ο Βλαδίμηρος, η αλήθεια είναι ότι είναι εκπληκτικός έτσι όπως και ο κύριος Κωστέτσος. Κάνει εκπληκτικά νηφικά, έτσι. Ναι, ναι, έχει κάνει... Εγώ τον Βλαδίμηρο τον ξέρω και προσωπικά. Ναι, μου το είπες αυτό. Έχει τρομερές συλλογές, φέρνει συνεχώς νέα σχέδια και κάθε νύφη βγάζει το χαρακτήρα της. Θα είναι πολύ ωραίο να το φέρουμε εδώ και να μας τα εξηγήσει ο ίδιος. Ακριβώς. Να μας πει Είναι σημαντικό αυτό να είσαι ο εαυτός σου και να μην είσαι κάτι άλλο στην εκκλησία σαν νύφη. Ναι, αυτό που είπα πριν, ότι δεν είναι απλά ένας επιπλεονικός νηφικών. Ασχολείται ειδικά και σχεδικευμένα με την κάθε νύφη. Ξέρεις τι όμως, εκτός από τον Βλαδίμηρο και τον Κωστέτσο, εκτός από τον Βλαδίμηρο και τον Κωστέτσο, σε διακόπτω, συγγνώμη Χρύσα μου, ναι, δεν πειράζει. αλλά για να το βάλει το νηφικό αυτό μία νύφη, πρέπει να γυμναστεί κιόλας. Αχ, ναι. Η αλήθεια είναι ότι. Και έχεις να μου προτείνεις, είπες, έναν πολύ καλό τρόπο γυμναστικής για να δυνατήσει μια νύφη, να έρθει μάλλον να φέρει το σώμα της εκεί που επιθυμεί. Η ίδια επιθυμεί για να βάλει το νηφικό που επιθυμεί. Επειδή όλες αυτή την ημέρα θέλουν πραγματικά να είναι τέλειες και το σώμα τους να είναι στην καλύτερη τους φάση, έχουμε μια πολύ καλή πρόταση, πολύ εύκολη για ένα μήνα. Θα δώσω τώρα μια πάρα πολύ καλή συμβουλή, την οποία φυσικά δεν είναι δική μου, την βρήκα στο ίντερνετ, έτσι. Δεν είμαι ειδική σε αυτό. Ξέρω ότι έχεις αδυνατήσει και εσύ πάρα πολύ. Ναι, εντάξει. Έχω χρησιμοποιήσει αυτόν τον τρόπο και πραγματικά έχει αποτελέσματα. Λοιπόν, θα πω και κάτι πραγματικά που είδα και είναι εκπληκτικό, μέσα σε ένα μήνα, κάνοντας διάδρομο 20 λεπτά την ημέρα, υπάρχει ένας συγκεκριμένος τρόπος, τον οποίο θα σου πω ακριβώς εδώ και για τις γυναίκες οι οποίες είναι έτοιμες να παντρευτούν. Λοιπόν, χάνουν 3% ποσοστό λίπος, σε συνδυασμό φυσικά πάντοτε με μια σωστή διατροφή, μέσα σε ένα μήνα και μπορούν να χάσουν 350 έως 500 θερμίδες την ημέρα, με αποτέλεσμα να χάσουν από 5 έως 10 κιλά μέσα σε ένα μήνα. Πραγματικά εκπληκτικό. Βλέπουμε κάποιες φωτογραφίες, έτσι, λίγο να ανεβάσουμε τη διάθεση, έτσι ώστε να θελήσουν να κάνουν πραγματικά διάδρομο. Η αερόβια άσκηση είναι γενικά ωραία πρόταση για το ζευγάρι, γιατί είναι και για τον μελλοντικό σύζυγο, για τον άντρα δηλαδή, είναι πολύ ωραία πρόταση να κάνει μια διαλυματική προπόνηση. Θα ήθελα να το αναλύσουμε περισσότερο. Ξέρω ότι δεν έχουμε χρόνο, όμως θα το πούμε και σε επόμενες εκπομπές, γιατί είναι κάτι το οποίο ενδιαφέρει όλες τις γυναίκες και για το καλοκαίρι. Και τους άντρες το ίδιο. Και τους άντρες φυσικά. Ναι, φυσικά. Λοιπόν, λέγεται διαλυματική προπόνηση. Είναι 20 λεπτά μόνο. Ξεκινάει με 10 λεπτά σε σταθερή ταχύτητα, ναι, περίπου στο 5 για 10 λεπτά. Και μετά ανά 1 λεπτό ανεβάζουμε 2 ταχύτητες επάνω. Δηλαδή 1 λεπτό στο 7, ένα στο 9, στο 11 και φτάνουμε μέχρι και το 15 με ελαφρύ τζόκινγκ και μέσα αρχίζουμε από τα 15 λεπτά να επιστρέφουμε πίσω. Αυτό έχει με σκοπό να μπορεί να δουλέψει ο μεταβολισμός και πραγματικά στοχεύει ακριβώς στο λίπος. Και είναι αποτελεσματικό, το έχω δοκιμάσει εγώ, το ξέρω ότι το κάνεις και εσύ, γιατί κάθε καλοκαίρι είσαι πολύ fit. Σε είδαμε και στο χώρο, πραγματικά πριν. Πραγματικά αποδίδει, είναι πολύ ωραία. Σε ευχαριστούμε πολύ, Χρύσα, γιατί είναι πολύ ωραία πρόταση αυτή. Πραγματικά, να την ακολουθήσουν οι νύφες και θα έχουν τέλειο αποτέλεσμα. Θα μας έχεις και άλλα θεματάκια. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ σήμερα. Και εγώ, Γιάννη. Γιατί έχεις ετοιμάσει πολύ ωραία πραγματάκια. Θα είμαστε πάλι μαζί στην επόμενη εκπομπή. Πάμε εμείς σε ένα διαλυματάκι και γυρνάμε με άλλα θεματάκια. Επιστρέψαμε. Μην ξεχνάτε να μας στέλνετε email στο mission@channel9.gr. Μετά τη Χρύσα Τσιρονάρη, έχω μαζί μου μία άλλη πανέμορφη γυναίκα, την Πέγγι Κύρκου. Πέγγι, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιάννη. Πώς είσαι? Καλά είμαι, εσύ? Πώς πέρασες την εβδομάδα σου? Πολύ ωραία. Είσαι αλλά ωραία. κούκλα σήμερα, οφείλω να πω. Ευχαριστώ, Γιάννη. Πολύ ωραίο μακιγιάζ, πολύ ωραία μαλλιά. Γενικά πολύ. έχουμε πολύ όμορφες γυναίκες αυτή την εκπομπή. Έχουμε ωραίο παρουσιαστή. Πρέπει να υπάρχει αναλογία σε αυτό. Λάμπεις, έτσι. Είσαι σαν διαμάντι, Πέγγι μου. Πέγγι, πριν πάμε στο δικό σου, σε αυτό που μου έχεις ετοιμάσει, θα δούμε έναν κύριο, κάποιες φωτογραφίες θα δούμε, του κύριου Τζορτζ Σαρί.
Είναι κομμωτής ακριβώς, hair expert, όπως το λένε ακριβώς. Είναι στην Βούλα, Βασιλέως Παύλου 63, όπως βλέπετε στις οθόνες, και το τηλέφωνο, Πέγγι μου, Είναι 213 02 45 216. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος χώρος, ένας φοβερός hair expert. Όπως βλέπεις, οι φωτογραφίες που κάνει είναι πάρα πολύ όμορφες, επώνυμες, η κυρία Γιαμπουρά. Είναι πολύ γνωστό στο χώρο, στη Βούλα. Να, βλέπουμε τον κύριο Κόκλα τώρα στην οθόνη. Μας έχει κάνει για 2 τηλεθεάτριες δώρο, νομίζω. 2 χτενίσματα. 2 περιποίησεις βασικά, ναι. Ό,τι μαλλιά, μακιγιάζ, νύχια, ό,τι θέλουν 2 τηλεθεάτριες που θα στείλουν email φυσικά στο mission@channel9.gr και νηφικό χτένισμα. Μην ξεχνάμε τα email, λέω συνήθως το ένα, είναι και το mission channel9@yahoo.gr. Το λέω ξανά και ξανά. Έχει πολλές διακρίσεις, ακριβώς ο κύριος Σαρής, βλέπεις πράγματα, τρέσσες, extension, τα δώρα που μας κάνει, είναι ένας φοβερός hair expert. Δηλαδή, εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο, η δουλειά του μιλάει από μόνη της, ακριβώς. Ξέρεις πολύ καλά κι εσύ, σαν αισθητικός, ότι και το χτένισμα μπορεί να αλλάξει τελείως το πρόσωπο, να αλλάξει τελείως τη γυναίκα, να την κάνει κάτι διαφορετικό, κάτι από πιο ωραία μέχρι πιο άσχημη. Όχι ο Γιώργος, αλλά γενικά το χτένισμα μπορεί να επηρεάζει κατά πολύ την τελική εμφάνιση. Ο Γιώργος μπορεί συγκεκριμένα, αν θέλεις, ή θελημένα, αν θες να το κάνεις, να σε κάνει πιο άσχημη, μπορεί να το κάνει. Γιατί είναι, είπαμε, τρομερός hair expert. Δεν το κάνει, πάντα θα κάνει το καλύτερο, θα δώσει το καλύτερο αποτέλεσμα. Πολύ ωραία. Είναι από τους κομμωτές, όσοι το ψάξουν δηλαδή, θα δουν ότι είναι από τους κομμωτές που ειδικεύεται πάνω στη γυναίκα. Θα ξαναπούμε ότι κάνει μια προσφορά 2 περιποίησεις για 2 κυρίες, που θα στείλουν email. Οι οποίες θα στείλουν email, θα κερδίζουν περιποίησεις είτε για μαλλιά, είτε για νύχια, είτε για πρόσωπο. Τα κάνει δώρο σε εμάς στο Mission. Όπως βλέπεις, Πέγγι, γενικά έχουμε πολλές προσφορές. Ειδικεύεται σε πολλά extreme χτενίσματα, σε extreme concept, ο Γιώργος. Γενικότερα, δεν ξέρω αν τον ξέρεις εσύ, αν τον έχεις ακούσει. Χώρο είναι γνωστός. Στο χώρο είναι πάρα πολύ γνωστός ο Γιώργος. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η φωτογραφία. Να την ανοίξουμε λίγο να τη δούμε. Αυτή είναι τρομερό έτσι, σαν θέμα. Είναι τρομερό. Κοίτα τα μαλλιά, κοίτα πώς τα έχει δέσει με το ρούχο. Είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Είναι φοβερός. Δημιουργεί κόνσεπτ. Το λέω ξανά και ξανά γιατί νομίζω αυτή είναι η πηγή The Veggie, έτσι. Αν δεν κάνω λάθος. Αφού είδαμε πραγματάκια, νομίζω ότι θα ξαναπούμε θέματα για το George Sarri. Θα περάσω σε δικά σου θέματα, Πέγγι μου. Θα περάσω σε δικά σου θέματα και μου έχεις ετοιμάσει, μου είπες κάποια πράγματα αυτοσυγκέντρωσης, χαλάρωσης. Σήμερα, ναι. Το πρώτο θέμα που θα δούμε είναι ρεφλεξολογία. Ρεφλεξολογία, πολύ σημαντικό κομμάτι. Πολύ. Είναι πραγματικά πολύ σημαντικό και πολύ χρήσιμο στις μέρες μας, γιατί όλοι θέλουν να χαλαρώσουν, όλοι θέλουν να ξεφύγουν από αυτόν το άγχος και την πίεση, στο οποίο οφείλεται τις περισσότερες φορές οποιοδήποτε σωματικό πρόβλημα έχουμε. Οπότε μέσω της ρεφλεξολογίας και της χαλάρωσης κατά συνέπεια μπορούμε να απαλλαγούμε και από τους πόνους που μπορεί να έχουμε στο σώμα μας. Ανήκει στις εναλλακτικές θεραπείες, είναι ολιστική και ακίνδυνη μέθοδος, γίνεται σε γυναίκες και άντρες ανεξάρτητος ηλικίας και μπορεί να γίνει και σε βρέφη. Σε βρέφη? Βέβαια. Και τα βοηθάμε πάρα πολύ να κοιμηθούν πολύ εύκολα. Αυτό δεν το ήξερα. Ναι, σε βρέφη και είναι και πολύ απολαυστικό για τον θεραπευτή αυτό το πράγμα, το να κάνει ρεφλεξολογία σε βρέφος. Και είναι και άξιο να βλέπεις πώς αντιδρά
ένα μωράκι στη ρεφλεξολογία. Εσύ έχεις κάνει? Ναι, ναι. Η Είναι αντίδρασή πάρα του? πολύ καλό. Εγώ παίρνω περισσότερα από αυτό. Το να βλέπεις το μωράκι να απολαμβάνει τη διαδικασία χωρίς να καταλαβαίνει ακριβώς τι του συμβαίνει και μετά να κοιμάται, χωρίς γκρίνια, χωρίς ένταση. Είναι πάρα πολύ ωραίο, Γιάννη. Κάνεις πάρα πολλά πράγματα, Πέγγι, έτσι. Είμαι γενικά. ολιστική θεραπεύτρια και η ρεφλεξολογία είναι το νούμερο 1 σε αυτά που κάνω και το ρεζουβάνς. Το αγαπημένο σου κομμάτι δηλαδή είναι η ρεφλεξολογία. Και το μακιγιάζ. Και το μακιγιάζ, Ναι, ναι. Και είμαι make-up expert αυτό. Ο χώρος σου λίγο, που θα μου πεις που είναι. Είναι Εμιλίου Βεάκη 14 στο Περιστέρι. Το τηλέφωνο είναι 210 57 85 753. Στο Facebook Peggy Κύρκου μπορείτε να με βρείτε και το mail είναι peggy.kirkou@gmail.com. Το site μου είναι πάλι Peggy Κύρκου. Είσαι και κοντά μου. Γενικά από τον Κορυδαλό το Περιστέρι δεν είναι πολύ μακριά. Ναι, είμαι και δίπλα στο σταθμό του μετρό. Αχα. Οπότε οποιοδήποτε μπορεί, αν έχει πρόσβαση σε μετρό. Ρεφλεξολογία μπορώ να σου πω ότι είχα κάνει παλιότερα και είδα μεγάλη διαφορά ακόμα και στη διάθεσή μου. Δηλαδή μπορεί να σου επηρεάσει νούμερο ένα είναι νεύρα, αυτό. τα Βέβαια. οποία κάνουν μεγάλη διαφορά στο πώς νιώθεις, στο να σου φεύγει το άγχος, το στρες. Είναι αυτό που σου είπα. Το βασικό που κάνει η ρεφλεξολογία, Γιάννη, γιατί δεν είναι ιατρική, είναι συμπληρωματική και μπορεί να συνδυαστεί με την ιατρική, είναι να ξεμπλοκάρει στην ουσία την ενέργεια. Αυτό που νιώθεις όταν πονάς είναι μπλοκαρισμένη ενέργεια σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Όταν ξεμπλοκάρουμε την ενέργεια και αρχίζει και ρέει στο σώμα σου, τότε πραγματικά θα σου φύγει και ο πόνος και η ένταση και οτιδήποτε άλλο έχεις, μπορεί κάποιες φορές και χωρίς να χρειαστεί να πάρεις χάπια. Τώρα, αν κάποιος έχει μεγαλύτερο πρόβλημα υγείας, μπορεί να το συνδυάσει με τα χάπια και σε συνδυασμό με τον γιατρό να έχει ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Θέλω να σου πω κάποιες περιπτώσεις που η ρεφλεξολογία κάνει πάρα πολύ, είναι αποδεδειγμένο ότι βοηθάει πάρα πολύ. Αν έχουμε χρόνο, θα ήθελα να. Σίγουρα είναι να το μου πεις άγχος κάποια που σου πράγματα. είπα και η ένταση. Στον πονοκέφαλο, στις ημικρανίες, στη ρεοειδή, στη δυσκυλιότητα, κάνει θαύματα. Σε δερματικά προβλήματα, στα προβλήματα της μέσης και σε σπονδυλική στήλη, σε πεπτικά προβλήματα και σίγουρα βοηθάει πάρα πολύ στον ύπνο. Όπως όλες οι ολιστικές και εναλλακτικές Στο οποίο έχουμε και οι περισσότεροι σημαντικό πρόβλημα. Γιατί έχουν πολλές έννοιες και όλο αυτό που είπαμε πριν, το άγχος, η ένταση, σίγουρα θα ξεσπάσει κάπου. Και από το νούμερο 1 προβλήματα που δημιουργεί είναι οι αϊπνίες. Πέγγι, εγώ θα σε επισκεφτώ πάντως. Θέλω να μου πεις άλλη μία φορά που μπορούμε να σε βρούμε. Εμιλίου Βεάκη 14 στο Περιστέρι, δίπλα στο σταθμό του μετρό. Και υπάρχει τηλέφωνο. Ναι, είναι το 210 57 85 753. Είμαι σε στο περιμένω, Facebook, Γιάννη. στο Peggy Κύρκου. Ναι, και το site πάλι www.peggykirkou.gr. Πέγγι μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ Και εγώ ευχαριστώ, Γιάννη. αδειμονώ στην επόμενη εκπομπή για το επόμενο θέμα. Βεβαίως, την επόμενη εβδομάδα. Να είσαι καλά, Πέγγι μου. Πάμε να δούμε λοιπόν την επόμενη κυρία μας, την οποία έκανε ένα θεματάκι η Χρύσα στο προηγούμενο κομμάτι της εκπομπής, την κυρία Χαρά Ιωσήφιδου, την οποία θα τη δούμε τώρα ζωντανά εδώ στο στούντιο του Mission. Καλησπέρα, Χαρά. Καλησπέρα, Γιάννη. Είσαι ένα πάρα πολύ όμορφο κορίτσι, πάρα πολύ νέο. Μπήκα στο ίντερνετ, έψαξα, είδα πράγματα για εσένα. Πολύ δημιουργικός άνθρωπος. Θέλω να μου πεις, Χαρά, πού βρίσκεται το κατάστημά σου. Σε ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Να είσαι καλά. Έχω κατάστημα με παιδικά ρούχα στον Πειραιά, Ηρών Πολυτεχνείου 11, κοντά στο Δημοτικό Θέατρο. Εκεί μπορούν να βρουν οι φίλες μας και τα χειροποίητα που φτιάχνω. Καλύπτουμε ηλικίες από νεογέννητα μέχρι 16 χρονών. Πολύ σημαντικό. Το τηλέφωνο επικοινωνίας, Χαρά μου. 41 23 975. Εσύ σαν Χαρά, με τι ασχολείσαι? Είμαι διακοσμήτρια. Εκτός από το μαγαζί, έχω και φτιάχνω χειροποίητες κατασκευές σε αξεσουάρ, σανδαλάκια το καλοκαίρι, μπαλαρίνες, γαλότσες. Και με τα κοσμήματα, όπως ξέρω, τα οποία κάνεις επιλογές χρωμάτων βάσει τι? Της εποχής, μόδα. Ωραία. Είναι πολύ ωραίο κομμάτι, πολύ σημαντικό κομμάτι. Ξέρω ότι κάνεις και βιτρίνες, Ναι, το οποίο αναλαμβάνω βιτρίνες. αυτό προέκυψε... Κάνεις βιτρίνες για γάμους, βιτρίνες σε μαγαζιά, θες να μου πεις λίγο? Βιτρίνες σε μαγαζιά, γυναικεία, παιδικά. Ανάλογα την εποχή, αλλάζουμε το ντεκόρ. Άλλη μία θέλω να μου πεις που βρίσκεται το μαγαζί.
στην Ηρών Πολυτεχνείου 11. Στον Πειραιά. Στον Πειραιά. Το τηλέφωνο είναι 4123-975. Μέσω Facebook. Το email μου είναι joysidou@hotmail.com. Ωραία. Και με βρίσκουν και στο Facebook, Χαρά Είδου, όπου εκεί έχω και τις 3 σελίδες μου, του καταστήματος, τα χειροποίητα και τη διακόσμησης. Χαρά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μου σήμερα και εύχομαι να τα ξαναπούμε σε κάποια άλλη εκπομπή. Όποτε θέλεις, θα είναι χαρά μου. Να είσαι καλά. Να ευχαριστήσω και εσάς που ήσασταν μαζί μας σήμερα σε ένα ακόμα Mission. Ελπίζω να σας βοηθήσαμε να σημειώσατε πράγματα στην ατζέντα σας, έτσι ώστε να σας φανούν χρήσιμα εν καιρό. Καλό Σαββατοκύριακο να έχετε και να περνάτε όμορφα. Γεια σας.